Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε Χριστόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός σου Παντοκράτο, έκλεξε τον δούλον σου τούτον, Παύλον, και αγίασον αυτό, και δώσ' αυτό με τα πάσης σοφίας και συνέσεως, των θείων σου λογίων την μελέτη και την ανάγνωση ποιήστε. Διαφυλάτων αυτών εν αμέμπτω πολιτεία, ελέη και εκτριμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου ημεθου ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και σοφίος πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αδελφοί, η προσωποληψίας έχετε την πίστη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού της δόξης, εάν γαρισέλθει στη συναγωγή ημών ανήρ, Χριστοδακτήλιος ενεστήλ τη λαμπρά, εισέλθετε και φτωχός παραεστήτη, και επιβλέψετε ευρωφορούντα την εστήτα τη λαμπράν, και είπετε αυτό, σοι κάθου, ο δε καλός. Ειρήνη σοι το αναγινώσκον